I consider myself a very, very lucky person because from nothing, with no favors asked, I have become what the public has made me become. So that is extremely rare. Η Μαρία Κάλλας είναι το σημείο αναφοράς για την όπερα του 20ου αιώνα με αξεπέραστες ερμηνείες και τεχνική. Ήταν η γυναίκα που παρόλο που κατέκτησε την παγκόσμια καταξίωση, έζησε μια ζωή γεμάτη τραγωδία και ψυχικό πόνο. Μια ζωή που λίγοι γνωρίζουν και ακόμα λιγότεροι κατανοούν. Then with Mr. Onassis, we had a wonderful life. I do regret when I stopped singing. You stopped singing because of him? Well, no, I worked less and less because evidently he did not like me to sing. Η Κάλλας, η γυναίκα που μάγεψε το κοινό με την αξεπέραστη φωνή της και χαρακτηρίστηκε ως divina, δηλαδή θεϊκή, υπήρξε μια μοναχική ψυχή που έζησε στο σκοτάδι της απόρριψης, των ατελείωτων πιέσεων και της εκμετάλλευσης. Από την απομόνωση και την πίεση που της άσκησε η μητέρα της, μέχρι τους έρωτες που την συνετρίψαν, η ζωή της ήταν γεμάτη φθαρμένες προσδοκίες και βασανιστικά διλήμματα. Η ιστορία της δεν είναι μόνο μία από τις πιο εντυπωσιακές μουσικές καριέρες στην ιστορία, αλλά και μία από τις πιο σκοτεινές τραγωδίες που συνέβησαν ποτέ πίσω από τις κουρτίνες. Ποια ήταν η πραγματική Μαρία Κάλλας? Μία γυναίκα που δεν έπαψε ποτέ να παλεύει για την αγάπη και την αποδοχή, πληρώνοντας το τίμημα με την ίδια της την ψυχή. And you see, you hope a lot. Maybe it's my fault. I put a man on a pedestal. And I hoped a lot. And I probably was disappointed. And probably was my fault. Η γυναίκα που έγινε σύμβολο της απόλυτης τραγωδίας με ένα θάνατο που πολλοί πιστεύουν ότι ήταν αποτέλεσμα θλίψης και όχι καρδιακής προσβολής. Σε αυτό το βίντεο θα εμβαθύνουμε στην τραγική ζωή της Μαρίας Κάλλας. Μείνε μέχρι το τέλος του βίντεο για να ανακαλύψεις όλα όσα δεν είδες ποτέ πίσω από τη λαμπερή εικόνα της. A mother must be a good mother to her children. There's no going away from that. It is a responsibility. She's not doing anything special. It is her duty, not responsibility. It's her duty. There's where I'm stiff as a German. A mother, there's nothing extraordinary about, oh, how wonderful a mother she is. She's got to be wonderful. Otherwise, don't have children. Τα πρώτα χρόνια, η ταραγμένη σχέση της Μαρίας Κάλλας με τη μητέρα της και η εκμετάλλευση. Η Μαρία Άννα Σοφία Κεκυλία Καλογεροπούλου γεννήθηκε στις 2 Δεκεμβρίου του 1923 στη Νέα Υόρκη από Έλληνες μετανάστες, τον Γιώργο και την Ευαγγελία Καλογεροπούλου. Το ζευγάρι αντιμετώπισε ευθύς εξ αρχής πλήθος προβλημάτων, μεταξύ των οποίων και η ασυμφωνία χαρακτήρων. Η μητέρα της Κάλλας είχε βλέψεις για κοινωνική ανέλυξη και καλλιτεχνική αναγνώριση, κάτι που στερήθηκε ως νεαρή, ενώ ο πατέρας της είχε πιο περιορισμένες επιθυμίες και μηδαμινό ενδιαφέρον για τις τέχνες. Η Λίτσα ήταν πολύ δυναμική γυναίκα. Πάντα έβλεπε μπροστά πολύ. Είχε διαβάσει τη Μαρία από μωρό ότι κάποια μέρα θα γίνει κάτι μεγάλο, όπως και έγινε. Η γέννηση της πρώτης κόρης του ζεύγους, η Ακίνθης, αργότερα Τζάκη, το 1917, δεν μείωσε τα προβλήματα της σχέσης τους, τα οποία επιδεινώθηκαν όταν το 1922 ο μοναχογιός τους, Βασίλης, πέθανε από μηνυγκίτιδα σε ηλικία μόλις 2 ετών. Το οποίο τους λύπησε πολύ με το θάνατό του και πιθανόν ήταν και η αιτία που έφυγαν για την Αμερική. Παράσταση κάνουμε εδώ, ή κορόιδο. Τι είναι αυτό εδώ το παιδί, τι δουλειά έχει εδώ μέσα. Πετάχτε το έξω. Εντάξει, είχε προβλήματα με τον ήχο και με τα αυτά. Και μου λέει πώς σε λένε. Λέω ο Βασίλης. Και ξαφνικά η Κάλλας, εκείνο το φοβερό αγρίμι, αλλάζει η συμπεριφορά τελείως και λέει πώς σε λένε. Λέω Βασίλης. Και λέει Βασίλη λέγανε τον αδερφό μου. Ένα χρόνο αργότερα, το 1923, με τη μητέρα της έγκυος την ίδια, ο πατέρας της Κάλλας αποφάσισε να μεταφέρει την οικογένειά του στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής.
μεταλλαγμένη τελείως, με μια γλύκα απίστευτη, με μια τρυφεράδα, γιατί εγώ την έζησα και ως τίγρη και ως στοργική μάνα, δηλαδή μ' αγκάλιασε έτσι. Και μου λέει, απόψε θα τραγουδήσω για σένα. Και ξαφνικά κάνει μια στάση και λέει για το Βασίλη. Και υπέθεσα ότι ήταν για τον αδερφό της. Η γέννησή της, αντί να φέρει χαρά, συνοδεύτηκε από απογοήτευση. Η μητέρα της, Ευαγγελία, ήθελε απεγνωσμένα να γεννήσει αγόρι, ώστε να αντικαταστήσει το γιο που είχε χάσει. Από την πρώτη στιγμή η Μαρία ένιωσε την απόρριψη και την αδιαφορία. If you don't even trust your mother, who do you trust? The program was that, of course, I should become a singer, I should become an artist in any case. Usually what parents say is, well, I sacrificed myself for you, but you will do what I was supposed to do in life. Η Ευαγγελία, γνωστή και ως Λίτσα, ήταν μια γυναίκα με σκληρό χαρακτήρα και έντονες φιλοδοξίες, ιδιαίτερα για τα παιδιά της. Ωστόσο, η προτίμησή της προς τη μεγαλύτερη αδερφή της Μαρίας, την Ιακίνθη, ή αλλιώς Τζάκη, ήταν εμφανής. Η Λίτσα θεωρούσε την Τζάκη όμορφη και χαρισματική, ενώ τη Μαρία τη θεωρούσε ασχημόπαπο. Η ίδια η Κάλλας είχε δηλώσει αργότερα: «Η αδερφή μου ήταν λεπτή, όμορφη και φιλική. Η μητέρα μου πάντοτε την προτιμούσε. Εγώ ήμουν το ασχημόπαπο, παχουλή και άχαρη». Maria was not born a beautiful woman. Maria was fat, obese, graceful. When you realize the type of body she started out with in life, which was like that of a pachyderm. Η Μαρία δεν είχε την παιδική ηλικία που θα της άξιζε. Η μητέρα της την πίεζε αδιάκοπα να ακολουθήσει καριέρα στη μουσική, στερώντας της τις χαρές της παιδικής ανεμελιάς. I went to Greece and I couldn't continue school there because my mother decided on my singing career. Please forgive me, but I must say there must be a law against it. Children should not be given this responsibility. They don't last long. Children should have a wonderful childhood. I have not had it. I wish I could have. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα λίγο την προσοχή σου για να σου πω πως εάν σου αρέσει το βίντεο που παρακολουθείς και θέλεις να δεις και άλλα παρόμοια βίντεο στο μέλλον από το κανάλι μας, βεβαιώσου ότι έχεις κάνει εγγραφή στο Histodramika Plus και έχεις πατήσει και το καμπανάκι για να ενεργοποιήσεις όλες τις ειδοποιήσεις. Έτσι θα είσαι σίγουρος ή σίγουρη ότι δεν θα χάσεις κανένα από τα επόμενα, διότι το YouTube θα σε ειδοποιεί κάθε φορά που ανεβάζουμε νέο βίντεο. Και πραγματικά δεν θα ήθελες να χάσεις τις ιστορίες που ετοιμάζουμε. Η εγγραφή σου, το like και τα σχόλιά σου είναι για εμάς η μεγαλύτερη ανταμοιβή, καθώς μας δείχνουν ότι τα βίντεο μας σου αρέσουν και μας δίνουν το κίνητρο να δημιουργούμε περισσότερα. Η Μαρία ξεκίνησε μαθήματα πιάνο από την ηλικία των 7 ετών. Όταν η οικογένεια επέστρεψε στην Ελλάδα, η μητέρα της την ανάγκασε να εγκαταλείψει το σχολείο για να επικεντρωθεί αποκλειστικά στη μουσική. Αργότερα η Κάλλας ομολόγησε: «Δεν θα τη συγχωρήσω ποτέ που μου αφαίρεσε την παιδική μου ηλικία. Όταν άλλα παιδιά έπαιζαν, εγώ τραγουδούσα για να βγάζω χρήματα». Κατά τη διάρκεια της γερμανικής κατοχής στην Αθήνα, η σχέση τους έφτασε στα άκρα. Η μητέρα της εκμεταλλεύτηκε το ταλέντο της, αναγκάζοντάς τη να τραγουδά μπροστά σε Ιταλούς και Γερμανούς στρατιώτες για να εξασφαλίσει τρόφιμα. Τραγουδούσε με τους Ιταλούς, μάλλον για τους Ιταλούς και τους Γερμανούς. Λέω χθες το βράδυ, λέω, κέφια είχες? Λέει, γιατί? Άκουσα όλη την άρια, λέω, από την Τόσκα. Λέει, ήταν οι ευτυχισμένες στιγμές μου, ειρωνικά. Αλλά ίσως να το έκανε για επιβίωση. Γιατί η μητέρα δεν της έδινε καμία σημασία. Διότι την ανάγκαζε η μαμά και επέμεναν οι άλλοι και δεν ήθελε να κάνει δυσκολίες, διότι αυτοί φαίνεται ότι τους πηγαίναν τρόφιμα. Ήταν πάρα πολύ φτωχιά. Φορούσε κάλτσες χοντρές, ένα παλτό ξεφτισμένο κλπ. Πολύ μεγάλη η φτώχεια. Οι μαρτυρίες μάλιστα αναφέρουν ότι η Λίτσα πρότεινε στη Μαρία να συνάψει σχέσεις με άντρες υψηλής κοινωνικής τάξης για να βοηθήσει την οικογένεια οικονομικά. She had one or two affairs
with Italians she fell in love with. There was a very brief but intense love affair with an Italian parachutist whom she met in the summer of '42. She was singing in a nightclub used for the entertainment of the occupation forces. And then you went to Greece, and you were caught in Greece for the duration of the war. Yes. On the day of the liberation, Maria went to the National Opera and she was met by various singers, communists, who attacked her as having no place here, who are you, what have you done during the war, and pushed her out. What are your memories of that? That was hard. I confess that was a bit hard, but it doesn't hurt anybody, you know. Hardship does one good. Ακόμα και όταν η Μαρία κατέκτησε την παγκόσμια καταξίωση, η σχέση τους παρέμεινε ταραγμένη. Η Λίτσα προσπάθησε να υποφεληθεί από τη φήμη της κόρης της, φτάνοντας στο σημείο να δημοσιεύσει ένα βιβλίο το 1960 με τίτλο «My Daughter Maria Callas», δηλαδή «Η κόρη μου, Μαρία Κάλλας». She claimed, of course, that there was no money, that she needed money and that you refused. Because at a certain moment she used blackmail, unfortunately. And I don't like blackmail by anybody. Η μητέρα της φέρθηκε πάρα πολύ άσχημα. Έκανε διάφορες δηλώσεις, φρικτές δηλώσεις για την κόρη της. Και μου λέει, εσύ που γνώρισες τη μητέρα μου θα καταλάβεις τι χαρακτήρα έχει και τι ωραία ζωή περνάω με τη μητέρα μου. Το βιβλίο ήταν γεμάτο προσωπικές λεπτομέρειες της ζωής της Κάλλας χωρίς τη συγκατάθεσή της. Αυτό το γεγονός αποτέλεσε τη σταγόνα που ξεχύλισε το ποτήρι. Η Μαρία διέκοψε κάθε επικοινωνία με τη μητέρα της, δηλώνοντας «Αν είχε υπάρξει αληθινή μητέρα για μένα πριν από χρόνια, θα τη λάτρευα». Certain people, dishonest people, took advantage of her battle against me to be put in the newspapers or to have her print stories and they would gain money. She said, you either give me this and that, otherwise I'll plaster you against all the newspapers, and that she did. Η σχέση της με τη μητέρα της, που συνδυάστηκε με την απόρριψη, την καταπίεση και την εκμετάλλευση, δεν επηρέασε μόνο την ψυχολογία της, αλλά και τη βαθιά αίσθηση της αυτοεκτίμησής της. Αυτά τα τραύματα την ακολούθησαν σε όλη της τη ζωή, καθορίζοντας σε μεγάλο βαθμό τις επιλογές και την πορεία της, τόσο στην καριέρα όσο και στις προσωπικές της σχέσεις. Η άνοδος και η μοναξιά της δόξας. How do you feel about the court litigation that's coming up? I'm giving no interviews. Do you mind, gentlemen? Did you have any trouble in Dallas? None at all. I'm giving no interviews. The only reason you left Dallas? Why did you cut short your trip? Please. Are you going to marry Mr. I said I'm not answering any interview. Now stop it. Η δεκαετία του 1950 σηματοδότησε την εκρηκτική άνοδο της καριέρας της Μαρίας Κάλλας, καθιστώντας την κορυφαία υψήφωνο της εποχής. What brings you out to the line? Is it Miss Callas or just plain a love of opera? Maria Callas. She's the greatest. Well, I've come specifically to see Callas. I think it's a shame that she hasn't been here, and now that she has agreed to come back, I think to miss her would be really a crime. Only for her would I do this. Nobody else. How long have you been in the line? I've been in line since yesterday at 4 o'clock. This woman is undoubtedly the greatest singer of this century, and... Why do you think she's so great? Well, first of all, as a technician, she's magnificent. As an actress, she is... There's no word to describe her. Η φωνή της, με την εξαιρετική έκταση και τη βαθιά συναισθηματική της δύναμη, μάγεψε το κοινό σε παγκόσμιο επίπεδο. I don't read the criticisms. I know exactly what I do before anybody tells me. So I don't want to read them and this way disturb my peace of mind and my nerves. Ωστόσο, πίσω από τη λαμπερή σκηνική παρουσία, η Κάλλας αντιμετώπιζε έντονες προσωπικές και επαγγελματικές προκλήσεις. Ο σύζυγός της, Τζοβάνι Μπατίστα Μενεγκίνι, τον οποίο παντρεύτηκε το 1949, ανέλαβε το ρόλο του μάνατζέρ της. Αν και αρχικά φάνηκε υποστηρικτικός, με την πάροδο του χρόνου η σχέση τους έγινε καταπιεστική. My husband, he wanted so much that I be La Divina. For instance, he was taking things out on people as he was
nothing special. Ο Μενεγκίνι, κατά 28 χρόνια μεγαλύτερός της, φέρεται να εκμεταλλευόταν οικονομικά την Κάλλας, ελέγχοντας τα οικονομικά της και περιορίζοντας την ελευθερία της. Η Κάλλας είχε δηλώσει: «Ήμουν παντρεμένη με έναν άντρα που με έβλεπε ως επένδυση». If your husband was nothing special, why did you marry him in the first place? He was a good person, I thought. As my home family was not, with my mother, I was not well off, and I was alone. And I felt that this person really loved me, but I'm afraid that he loved what I represented. It was a very unfortunate episode of my life. Η αδιάκοπη εργασία και οι απαιτήσεις της καριέρας της είχαν σοβαρές επιπτώσεις στην υγεία και την ψυχική της ισορροπία. Η Κάλλας υπέφερε από προβλήματα φωνής, τα οποία αποδίδονταν στην υπερκόπωση και το άγχος. Παράλληλα, η αυστηρή δίαιτα που ακολούθησε για να χάσει βάρος επηρέασε την υγεία της. Η ίδια είχε πει: «Έχασα 36 κιλά σε ένα χρόνο. Ήταν σαν να έχασα ένα κομμάτι του εαυτού μου». Η πίεση από το Μενεγκίνι και οι επαγγελματικές απαιτήσεις την έκαναν να αισθάνεται παγιδευμένη. Πάλευε να διατηρήσει την ανθρώπινη πλευρά της, αναζητώντας την αγάπη και την αποδοχή που της έλειπαν από την παιδική της ηλικία. Η σχέση της με τον Αριστοτέλη Ωνάση, που ξεκίνησε το 1959, αποτέλεσε μια προσπάθεια διαφυγής από την καταπίεση, αλλά έφερε νέες προκλήσεις και απογοητεύσεις. Παρά τις δυσκολίες, η Κάλλας συνέχισε να μαγεύει το κοινό με τις ερμηνείες της, αφήνοντας ανεξίτηλο το στίγμα της στον κόσμο της όπερας. Ωστόσο, το βάρος της δόξας και οι προσωπικές της μάχες άφησαν βαθιά σημάδια στην ψυχή της, καθιστώντας την ιστορία της μία από τις πιο τραγικές στον χώρο της μουσικής. Ο έρωτας με τον Ωνάση. Wait just a second. You had a husband. And I had a lover. And you had a lover. And that's that. You had your husband, you had There are your not very lover. many men that can be near me. Why? It could be a handicap to be famous. Η Μαρία Κάλλας γνώρισε τον Αριστοτέλη Ωνάση το 1957 σε μία δεξίωση, όπου ο Έλληνας εφοπλιστής γοητεύτηκε αμέσως από τη μοναδική της παρουσία. When did you first meet? A long time ago? 1957, I think, in Venice. And we became fine friends, and we stayed, and we will be. All our lives, we hope. Για 2 χρόνια, ο Ωνάσης δεν σταμάτησε να της στέλνει λουλούδια, υπογράφοντάς τα ως «The Other Greek», δηλαδή «Ο άλλος Έλληνας». Το 1959, ο Ωνάσης προσκάλεσε την Κάλλας και τον τότε σύζυγό της, Τζοβάνι Μπατίστα Μενεγκίνι, σε μία κρουαζιέρα με τη θρυλική θαλαμιγό του Χριστίνα. Στη διάρκεια του ταξιδιού, η έλξη ανάμεσα στην Κάλλας και τον Ωνάση ήταν έντονη και αμοιβαία. He's charming, very sincere, spontaneous. So these are qualities that are very good. Πριν τελειώσει η κρουαζιέρα, είχαν ήδη γίνει εραστές. Αμέσως μετά, η Κάλλας πήρε την τολμηρή απόφαση να εγκαταλείψει το σύζυγό της. Έναν άντρα που την είχε στηρίξει επαγγελματικά αλλά ποτέ συναισθηματικά για να είναι με τον Ωνάση. I thought of Menengini as a sheltering screen at first to protect me from the outside world, and he did that until my fame went to his head, only cared for money and position. What can you do when you no longer trust your husband? And I felt that this person really loved me, but I'm afraid that he loved what I represented. Batista should have used more diplomacy in his negotiations with the theaters. His methods backfired, and I had to pay the consequences. That was the beginning of the end of our marriage. It was not Onassis or the money. Είχε την ελπίδα ότι ο Ωνάσης θα της προσέφερε την αγάπη και την οικογενειακή ασφάλεια που αναζητούσε απεγνωσμένα από παιδί. Ωστόσο, η σχέση τους ήταν γεμάτη αντιφάσεις.
με στιγμές έντονου πάθους, αλλά και διαρκείς εντάσεις. When he made the big splashy thing with Maria, then it was a tremendous coup, publicity coup for him. There's no way to deny it. Really, she made him more famous and more respectable than he was. He ended up being accepted in Monte Carlo fully and all of that. I mean, he could live without that because he had enough money and enough power, but he wanted more. He wanted to be accepted. Ο Ωνάσης, γνωστός για την πολυτάραχη ερωτική του ζωή, δεν ανταποκρίθηκε ποτέ στις προσδοκίες της Κάλλας. Αντιμετώπιζε τη Μαρία συχνά σαν ένα πολύτιμο τρόπαιο, ενώ φερόταν σκληρά, ακόμα και βίαια. Ακόμη, απέτησε από την Κάλλας να σταματήσει να τραγουδάει, κάτι που η ίδια έκανε για κάποιο διάστημα, αλλά μετάνιωσε αργότερα. I don't regret every bit of it. I do regret when I stopped singing. You stopped singing because of him? Well, no, I worked less and less because evidently he did not like me to sing. If a person is in love, he does not want to see you on stage. That is comprehensible. Sometimes you manage to make a decision at the right moment, and it happens to go well. Then the decision is right. But he has advised me sometimes, and things have not gone well. Σε μία από τις πιο κοινικές στιγμές της σχέσης τους, όταν εκείνη αστιεύτηκε μπροστά σε φίλους τους ότι έπρεπε να την παντρευτεί, ο Ωνάσης της απάντησε με ψυχρότητα: «Μαρία, αυτό είναι μία pay as you go συμφωνία». Με απλά λόγια, ο Ωνάσης της έλεγε ότι η σχέση τους δεν ήταν κάτι σταθερό ή δεσμευτικό, αλλά μία συμφωνία που κρατάει μόνο όσο εξυπηρετεί τη στιγμή, χωρίς υποσχέσεις για το μέλλον. Αυτή η συμπεριφορά την πλήγωσε βαθιά. Ωστόσο παρέμεινε μαζί του, δεμένη από έναν συναισθηματικό εθισμό. Do you know what I think? I think you're still in love with Onassis. Well, I think in some way both of us probably are in love because we have led a beautiful life together and I think both of us understand each other as nobody. Υπάρχουν επίσης οι τρομακτικές πληροφορίες που προκύπτουν από το ημερολόγιο ενός από τους στενούς φίλους της, όπου περιγράφεται λεπτομερώς πως ο Ωνάσης την οδήγησε στο να κάνει χρήση ουσιών, κυρίως για σεξουαλικούς λόγους. Σε μία επιστολή προς τη γραμματέα της, η Κάλλας γράφει: «Δεν θα ήθελα ο Ωνάσης να μου τηλεφωνήσει και να αρχίσει ξανά να με βασανίζει». Κατά τη διάρκεια της σχέσης τους, η Κάλλας έμεινε έγκυος 2 φορές, αλλά και οι 2 κοίησεις είχαν τραγική κατάληξη. Η πρώτη εγκυμοσύνη το 1960 κατέληξε σε αποβολή, ενώ το ίδιο συνέβη και με τη δεύτερη το 1963. Επιπλέον το 1966 φέρεται να ξαναέμεινε έγκυος από τον Ωνάση και πιθανότατα προχώρησε σε άμνωση. Αυτά τα γεγονότα άφησαν την Κάλλα συναισθηματικά εξουδενωμένη, καθώς η μητρότητα ήταν κάτι που επιθυμούσε διακαώς. I would have preferred to have a happy family and have children. I think that is the main vocation of a woman. I doubt whether being a good mother at home can make you also a wonderful career woman. Not my job. It doesn't work. But destiny brought me into this career. I couldn't get out and I was forced into it quite frequently. First by my mother, then by my husband. I would have given it up with pleasure. Το 1968 η Κάλλας υπέστη το απόλυτο πλήγμα όταν έμαθε από τα μέσα ενημέρωσης ότι ο Ωνάσης παντρεύτηκε την Τζάκι Κέννεντι, τη χήρα του Αμερικανού Προέδρου John F. Kennedy. Were you happy to see him marry Jacqueline Kennedy? I was happy to see, I would be happy to see him happy under any circumstances. And if he's happy with Jackie, I'm more than happy for him. Is he? That's not for me to say. That's only for him to say. Η είδηση αυτή τη συνέτριψε. Φίλοι της περιγράφουν ότι έπεσε σε βαθιά κατάθλιψη και έκλαιγε ασταμάτητα. Παρά τη συντριβή της, ο Ωνάσης συνέχισε να τη βλέπει κρυφά, περνώντας μαζί της στιγμές πάθους. Ωστόσο η Κάλλας δεν μπόρεσε ποτέ να αναρρώσει συναισθηματικά από αυτή την προδοσία. Let's come back to Onassis. He is still a friend. Of course. And Mrs. Onassis? I have not met her yet. Why? I wouldn't know. You would like to? I wouldn't mind. You never say, Ari, tell me. Jackie refuses to meet me. Why? She refuses.
Προς το τέλος της δεκαετίας του 60, η Κάλλας απομακρύνθηκε από τη σκηνή και βρήκε μια νέα μορφή καλλιτεχνικής έκφρασης μέσα από την ταινία Μύδια του Ιταλού σκηνοθέτη Πιέρ Παόλο Παζολίνι. Η σχέση της με τον Παζολίνι ήταν βαθιά συναισθηματική, αλλά ποτέ ερωτική. Η συμμετοχή της στην ταινία της έδωσε μια προσωρινή διέξοδο από τον πόνο. Queste chiacchiere sono del tutto inutili. Tu, nutrice, vada a Giasone e conducimelo qui. Però ti prego, non dirgli nulla dei nostri piani. Ωστόσο δεν μπόρεσε να γεμίσει το κενό που της άφησαν τα γεγονότα στην προσωπική της ζωή. She loved going to the movies. And what she liked best were cowboy films, westerns. I think she just loved to get lost in the kind of the stories in the movies. And she talked out loud. She'd say, oh my God, oh look what's going to happen. All these comments out loud and people behind her say, shh, shh. Η Κάλλας, παρά την τεράστια επιτυχία της στη σκηνή, έζησε μια ζωή γεμάτη συναισθηματικές απογοητεύσεις και προδοσίες. Η σχέση με τον Τζουζέπε Ντι Στέφανο. She didn't want to talk to people. She hated journalists, photographers. I remember in 1952 when after Mexico, she was my guest in my villa in Ravenna in the Adriatic coast, and the villa was surrounded by journalists photographers from Life magazine from New York. She didn't want to give an interview. Στα τελευταία χρόνια της ζωής της, η Κάλλας συνεργάστηκε στενά με τον Ιταλό τενόρο Τζουζέπε Ντι Στέφανο. Οι δυο τους πραγματοποίησαν παγκόσμια περιοδεία το 1973 και 1974 και σύμφωνα με πολλές μαρτυρίες ανέπτυξαν και ερωτική σχέση. Ωστόσο η σχέση αυτή δεν είχε διάρκεια, καθώς ο Ντι Στέφανο δεν εγκατέλειψε ποτέ τη σύζυγό του. Παράλληλα, η υγεία της Κάλλας επιδεινωνόταν με νευρολογικά προβλήματα να επηρεάζουν τη φωνή της και να οδηγούν σε ακυρώσεις εμφανίσεων. Now that woman, her time as a diva finished, is trying to come back in a new career. Let me quote one English critic who described Callas's voice as a strained horse shadow of her former voice. His reaction was to he's a member of the public. He's a member of the public. She never was so beautiful. The public was enthusiastic. Do you see this as any kind of a challenge for you, Miss Callas? Why should I see it as a challenge? Must we always search for words like challenge and this and that? It's just a continuation of something we've been doing. Θέλω για σας που με αγαπάτε και που σας αγαπώ να δώσω το παν. Εάν στην Ιταλία και σε όλο τον κόσμο ήθελα να δώσω το παν, εδώ πέρα θέλω το παραπάνω. Ίσως περισσότερο το τι θέλετε εσείς. Η πτώση και η τραγική κατάληξη. Καθώς η δεκαετία του 60 προχωρούσε, η φωνή της Μαρίας Κάλλας άρχισε να παρουσιάζει σημάδια φθοράς. And she was there waiting to go on stage for the last big aria. And I saw and she was in a state of nervous that I went and said, Maria, for God's sake, I mean, it's now, I mean, the glory and then you have performed and so. How has it been going so far? Well, so far it's going as best it can because always in the opera we have the last minute things to do. And he grabbed my arm, like this squeeze and said, you know that every time I go out there, they are waiting to get me. Η υπερκόπωση από τις συνεχείς παραστάσεις, η αυστηρή δίαιτα που ακολούθησε για να χάσει βάρος, καθώς και προβλήματα υγείας συνέβαλαν στην επιδείνωση της φωνητικής της ικανότητας. Time does heal lots of things, and I'm quite sure time will prove what I am actually. Οι τελευταίες της εμφανίσεις στη σκηνή χαρακτηρίστηκαν από αστάθεια στη φωνή και έλλειψη της παλιάς λάμψης. Παρά τις δυσκολίες, η ερμηνευτική της ένταση παρέμενε μοναδική. I don't read the criticisms because you see, I know exactly what I do before anybody tells me.
Naturally, the voice is not what it used to be 20 years ago. Nobody pretends that. The audience knows that. I know it. They can't just applaud the legend if you don't give them something to... Η ίδια η Κάλλας συνειδητοποιούσε την κατάσταση, γεγονός που την οδήγησε σε περαιτέρω απομόνωση. And after all, what is the legend? The public made me. What is a legend? I think I'm a very human being. If I wasn't human, I probably would have sung better. Every woman who is a passionate woman feels sympathy for this Maria Callas, because they realize that all this success means very little. The most important thing is love. Η τραγική αυλαία μιας θρυλικής ζωής. After such immense success, she was crying. She said, I was horrible, I was no good. The kind of artist who was never happy. Στις όπερες έχω υποδηθεί ηρωίδες που πεθαίνουν από αγάπη και αυτό είναι κάτι που μπορώ να καταλάβω, είχε πει η ίδια, προσδίδοντας έναν βαθιά πικρό συμβολισμό στα λόγια της. Η γυναίκα που κάποτε έλαμπε στη σκηνή, μαγνητίζοντας εκατομμύρια ανθρώπους με τη φωνή και την παρουσία της, είχε μετατραπεί σε ένα φάντασμα του εαυτού της. Το αλκοόλ και τα βαρβιτουρικά έγιναν το καταφύγιό της, καθώς ο φόβος μιας μοιραίας υπερδοσολογίας ή μιας ξαφνικής καρδιακής προσβολής την κυνηγούσε καθημερινά. I have been brought to exasperating situations, as you fully realize, and yet I have borne them with calmness and with patience. Κατά τη δεκαετία του 70 η κατάσταση έγινε πιο εμφανής, με τις περιορισμένες συναυλιακές της εμφανίσεις να αποκαλύπτουν τα όρια της φωνής της. Η τελευταία της συναυλία πραγματοποιήθηκε το 1974 στο Τόκιο. I know exactly what I do before anybody tells me. So I feel that if I don't read criticisms, it's better. I don't want to read them and this way disturb my peace of mind and my nerves. Η θυελλώδη σχέση της με τον Ωνάση άφησε πίσω της μία πληγή που δεν έκλεισε ποτέ. Μετά την εγκατάλειψή της για την Τζάκι Κέννεντι, η Κάλλας προσπάθησε να ανασυγκροτήσει τη ζωή της, χωρίς όμως επιτυχία. Πρώτα έχασα τη φωνή μου, μετά έχασα τη σιλουέτα μου και μετά έχασα τον Ωνάση. Έλεγε σκοπτικά η μυθική σοπράνο για τον μεγάλο έρωτα της ζωής της. Παρά τις δυσκολίες, υπήρξαν στιγμές στη σκηνή που έμειναν καθοριστικές για την ίδια, όπου ένιωθε πλήρης και αληθινή. Μόνο όταν τραγουδούσα ένιωθα να με αγαπούν, είχε πει η λυρική σολίστ, αποτυπώνοντας τη βαθιά της σχέση με την όπερα και το τραγούδι. Are you a lonely person? We have to be alone. I feel the necessity to be alone frequently. I realized that perhaps we have been more close to this woman and give her a sense of life around her, she wouldn't have died. I don't fear loneliness because I'm never alone. I have friends, I have my own interior world. That was my deep regret. Felt very guilty. I can live with myself for weeks. I don't need other people. Η απομόνωσή της στο διαμέρισμά της στο Παρίσι ήταν το τελευταίο της καταφύγιο. Εκεί, μακριά από τα φώτα της δημοσιότητας, παραδόθηκε στη μοναξιά της με μόνη συντροφιά την οικονόμο της Μπρούνα και τον μπάτλερ της Φερούτσιο. Η υγεία της είχε επιδεινωθεί σημαντικά. Το 1975 διαγνώστηκε με δερματομυοσίτιδα, μία αυτοάνωση ασθένεια που προκαλεί μυϊκή αδυναμία και επηρεάζει και το νευρικό σύστημα. Για την αντιμετώπιση των συμπτωμάτων της ξεκίνησε θεραπεία με στεροειδή, όμως τη διέκοψε λόγω παρενεργειών, με αποτέλεσμα την επιστροφή των έντονων ενοχλήσεων και της αϊπνίας. People like this, they cannot open and they suffer.
Then they don't want to show it, and they take pills. These pills were damaging the brain. Παράλληλα έκανε χρήση ισχυρών υπνοτικών φαρμάκων σε μια προσπάθεια να διαχειριστεί την κατάσταση. Σύμφωνα με μαρτυρίες, είχε υπάρξει περισσότερες από μία φορές υπερδοσολογία. She was taking 3 pills, then later she forgot she took 3 pills, and she took another 3. She was falling on the floor like a... She didn't want to fight anymore. She was going to taking these sleeping pills and waiting for death. Στις τελευταίες της μέρες κατέφευγε σε αυτά για να αντέξει την καθημερινότητα, τα οποία προμηθευόταν από πρόσωπα του περιβάλλοντος της στην Αθήνα, ανάμεσά τους και η αδερφή της. When I met in 72, first word, she said, ogni giorno, per fortuna, un giorno di meno. Every day, thank God, is one day less. Ο θάνατος του Αριστοτέλη Ωνάση στο Παρίσι στις 15 Μαρτίου του 1975, αλλά και η δολοφονία του Πιέρ Πάολο Παζολίνι την ίδια χρονιά, της τύχησαν πολύ. Στις 16 Σεπτεμβρίου του 1977, η Μαρία Κάλλας αφήνει ευνίδια την τελευταία της πνοή στο διαμέρισμά της στο Παρίσι, σε ηλικία μόλις 53 ετών, από καρδιακή προσβολή. Ωστόσο, πολλοί πιστεύουν ότι ο πραγματικός θάνατός της ήρθε από θλίψη, από μια καρδιά που είχε συντριβεί από τον πόνο της ζωής της. Η κηδεία της πραγματοποιήθηκε στον Ελληνοορθόδοξο Καθεδρικό Ναό του Αγίου Στεφάνου στο Παρίσι και η σωρός της αποτεφρώθηκε. Οι στάχτες της διασκορπίστηκαν στο Αιγαίο Πέλαγος σύμφωνα με την επιθυμία της, επισφραγίζοντας την επιστροφή της στην πατρίδα που τόσο αγάπησε. Η αυλαία της ζωής της έπεσε όπως σε μία αρχαία τραγωδία, με την ίδια να ενσαρκώνει τον ρόλο της τραγικής ηρωίδας όχι μόνο στη σκηνή, αλλά και στην πραγματικότητα. Η Μαρία Κάλλας, η θεϊκή φωνή της όπερας, έζησε μία ζωή γεμάτη δόξα αλλά και πόνο. Ο θρύλος της θα παραμείνει φυσικά για πάντα ζωντανός, όμως η ανθρώπινη πλευρά της είναι αυτή που αγγίζει περισσότερο τις καρδιές όλων. You want to live, you want to enjoy life, you want to know. And a woman like Callas, she was born, she was more a woman with a voice. It was not a voice with a woman. So her life was love, success as a woman. This was the fight that she lost. Τι είναι όμως αυτό γύρω από τη Μαρία Κάλλας που συνεχίζει να μαγεύει σχεδόν 5 δεκαετίες από το θάνατό της? Για τους ειδικούς της όπερας, η απάντηση βρίσκεται στην οδύνη που ποτίζει τις ηχογραφήσεις της, η οποία κάνει ακόμα και σήμερα όλες τις άλλες συναδέλφους της να φαίνονται σαν κακές απομιμήσεις. She literally changed the face of opera. It was a recurrent joke among us to divide the history of opera into eras, BC and AC, before and after Callas. Η τεχνική της ήταν εντελώς παράδοξη, τόσο ως αποτέλεσμα της διάθεσής της, όσο και ως γνώση. Όπως και να έχει, ένα είναι σίγουρο. Δημιουργούσε ακουστική μαγεία. Λένε ότι είμαι θαύμα. Εγώ δεν μπορώ να κάνω άλλο παρά να τραγουδήσω. Μην περιμένετε, δεν ξέρω τι, διότι μέσα στο αγαπητό σας μυαλό ποιος ξέρει τι θέλετε από μένα. I've never been able to pronounce the last name. Would you do it for me? In Greek? In Greek? Kalogeropoulou. Well, it's rather long. And that's why your father changed it to Kala? Yes, I'm afraid so. Αυτό με φοβίζει, διότι είμαι ουμάνα, είμαι ζωντανή. Έχω αισθήματα ευρωπαντός για εσάς που θέλω τόσο πολύ να τραγουδήσω καλά. Αυτή ήταν η τραγική ιστορία της Μαρίας Κάλλας. Μιας γυναίκας που άλλαξε για πάντα την όπερα, αλλά πλήρωσε ακριβά την προσωπική της ζωή. Every now and then I say, God help me, give me what you want. I have no choice, good or bad, but give me the strength also to be able to
overcome it. Εσύ τι πιστεύεις, ήταν απλά μια άτυχη γυναίκα ή οι άνθρωποι γύρω της, όπως η μητέρα της και ο Ωνάσης, καθόρισαν την πορεία της? Ή μήπως τελικά έπαιξαν ρόλο και οι δικές της επιλογές? Γράψε μας τη γνώμη σου παρακάτω στα σχόλια. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο και θες να υποστηρίξεις το κανάλι μας, μην ξεχάσεις να πατήσεις like, να το μοιραστείς με τους φίλους σου και να κάνεις εγγραφή στο κανάλι. Κάθε like, κάθε σχόλιο και κοινοποίηση μας δίνει τη δύναμη και το κίνητρο να δημιουργούμε περισσότερα βίντεο σαν αυτό. Μέχρι το επόμενο βίντεο, δες εδώ κάποια από τα προηγούμενα.